Εκπείρας πάντως αυτό που μπορώ να σας μεταδώσω είναι ότι κάτω από τις συνθήκες τις οποίες βλέπουμε σε έναν χώρο ιδιαίτερα περιορισμένο, το να καταφέρεις να μεταδώσεις την εικόνα και να έχεις και τον ήχο, το φυσικό ήχο από τους διαλόγους αποτελεί ένα εγχείρημα ιδιαίτερα δύσκολο. Ιδιαίτερα δύσκολο ήταν εξ αρχής το εγχείρημα για να μεταδοθεί η εικόνα από αυτόν τον χώρο, κάτι το οποίο η ΕΡΤ το έχει καταφέρει και έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή πετύχει να παρακολουθούμε την εικόνα συνολικά της ξενάγησης του Ρώσου Προέδρου από τον Έλληνα Πρωθυπουργό και την κυρία Δέλα Πόρτα στο Γιαννικό Μουσείο. Λογικό στο μεγαλύτερο χρόνο να βλέπουμε τους άνδρες ασφαλείας του Ρώσου Προέδρου. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Θωμάς Παναγιώτης και βλέπετε την εκπομπή Radio Live.gr On Air. Βλέπετε τώρα στη ζωντανή μετάδοση που παίρνουμε είχε τη συνέντευξη του Πούτιν. Τώρα θα δείτε που ο Πούτιν, ο πρόεδρος ο Πούτιν, που είναι στο μουσείο. Λοιπόν, δείτε το και ακούστε την εικόνα. Μόνο τον ήχο, συγγνώμη. Ασφαλείας δίπλα από τον Έλληνα Πρωθυπουργό και τον πρόεδρο της Ρωσικής Δημοκρατίας. Ωστόσο, πρέπει να επισημάνουμε το γεγονός ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι δίπλα στον Πρωθυπουργό και δίπλα στον Ρώσο Πρόεδρο μας επιτρέπουν να κάνουμε τη δουλειά μας και να πλησιάσουμε για να μπορέσουμε να την κάνουμε όσο το δυνατόν γίνεται καλύτερα. Αυτή τη στιγμή έχουν ανέβει στον ημιόροφο, αν μπορούσαμε να το πούμε έτσι, του μουσείου. Υπάρχει ένα πόντιουμ το οποίο έχει στηθεί, είναι μπροστά από την εικόνα της ανάληψης του Ιησού που χρονολογείται, όπως είπαμε και νωρίτερα, το 1328 και έχει δημιουργήσει ο Αντρέι Ρουμπλιόφ. Εκεί θα γίνει η προσφώνηση, πιστεύω ότι δέχεται οπτική επαφή της κυρίας Δέλα Πόρτα, τόσο στον Έλληνα Πρωθυπουργό όσο και στον υψηλό επισκέπτη της χώρας μας και επιτρέπουν να κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, εμείς βλέπουμε την εικόνα της παρουσίασης της εικόνας της οποίας μας ανέφερες. Αν θέλεις το επαναλαμβάνεις ή ακούμε το φυσικό ήχο. Δεν υπάρχει φυσικός ήχος, Κώστα. Λοιπόν, η εικόνα στην οποία είναι αυτή τη στιγμή και έχετε επαφή είναι η εικόνα η οποία έχει χρονολογείται από το 1428 του Αντρέι Ρουμπλιόφ, το μαθητή του Θεοφάνη του Έλληνα, πρέπει να το σημειώσουμε. Και αυτό μια τελεία νομίζω κάπου εδώ να ακούσουμε την κυρία Δέλα Πόρτα. Κύριε Πρόεδρε της Ρωσικής Ομοσπονδίας, κύριε Βλαντίμιρε Πούτιν. Ваше превосходительство, уважаемый господин президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Εξοχότατε κύριε Πρωθυπουργέ. Уважаемый господин премьер-министр. Το Βυζαντινό και Χριστιανικό Μουσείο Музей византийского и христианского искусства και εγώ προσωπικά и я лично έχουμε απόψε την ξεχωριστή τιμή нам предоставила сегодня уникальная честь να σας υποδεχόμαστε принять вас, για να εγκαινιάσετε με την παρουσία σας чтобы своим присутствием вы открыли την έκθεση της εικόνος «Η Ανάληψη» выставку иконы Вознесения από τα κορυφαία έργα του ζωγράφου одно из лучших произведений живописца Αγίου Αντρέι Ρουμπλιόφ, святого Андрея Рублева, που η πινακοθήκη Τρετιάκοφ, которую Третьяковская галерея απέστειλε στο Βυζαντινό Μουσείο отправила в Музей византийского и христианского искусства ως πρόδρομο έργο как экспонат-предвестник των εκθέσεων που θα ακολουθήσουν выставок, которые последуют в будущем,
Στο πλαίσιο των πολιτιστικών εκδηλώσεων в рамках культурных мероприятий του αφιερωματικού έτους Ρωσία-Ελλάς. Перекрестного года Россия-Греция. Παρακαλώ τον εξοχότατο κύριο Πρωθυπουργό να λάβει το λόγο στο βήμα. Σας ευχαριστώ. Я прошу уважаемого господина премьер-министра выступить с кратким словом. Το έτος που διανύουμε, το 2016, είναι το αφιερωματικό έτος Ρωσίας-Ελλάδας. 2016 год, текущий год, это перекрестный год России-Греции. Στην Ελλάδα είναι αφιερωμένο στη Ρωσία, όπως και στη Ρωσία είναι αφιερωμένο στην Ελλάδα. Это означает, что в Греции посвящен России и в России посвящен Греции. Αυτή η κοινή μας πρωτοβουλία αποβλέπει να υπογραμμίσει τους ισχυρούς δεσμούς που μας ενώνουν, να ανανεώσει την επαφή ανάμεσα στους λαούς μας, στις κοινωνίες μας και να διευρύνει τις σχέσεις μας σε αυτό το πρόσφορο έδαφος. Вот эта общая наша инициатива намерена на укрепление наших взаимосвязей и на возобновление нашего взаимодействия, которое длится уже много веков. Ένας από τους βασικούς μας στόχους ήταν να αναδείξουμε τις κοινές μας ρίζες, τις εκείνες αναφορές που συνιστούν τα θεμέλια της πολιτιστικής και πνευματικής μας κληρονομιάς. Основной нашей целью являлось выявление наших общих корней, того фундамента, на котором стоит наше культурное и духовное наследие. Δεν είναι συνεπώς τυχαίο ότι εγκαινιάζουμε σήμερα με τη δική σας παρουσία, κύριε Πρόεδρε, ένα τόσο σημαντικό και τόσο συμβολικό έργο, ένα τόσο συμβολικό έκθεμα στο Βυζαντινό Μουσείο της Αθήνας. Не случайно, следовательно, уважаемый господин президент, что открываем здесь при вашем присутствии столь важный экспонат, столь важное событие для нашего музея. Ο μοναδικός Ανδρέη Ρουμπλιόφ, μαθητής και συνεργάτης του Θεοφάνη στην Κωνσταντινούπολη, μετουσίωσε την βυζαντινή αγιογραφική παράδοση προσδίδοντάς της γνήσια ρωσική ταυτότητα και πνευματικότητα, επιστρέφοντας πολλαπλάσια τα δώρα που έλαβε από το Βυζάντιο. Выдающийся творец, художник и ученик Феофаниса придал этому искусству особый российский дух, модифицировал и открыл целую традицию. Δίκαια λοιπόν θεωρείται η πηγή της μακράς συνεισφοράς της ρωσικής τέχνης στον ευρωπαϊκό πολιτισμό που συνεχίζεται ως τις μέρες μας. Справедливо таким образом считается началом, истоком российской культуры и вклада российской культуры в мировой цивилизации, который продолжается до сих пор. Έχουμε λοιπόν σήμερα τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε εδώ στην Ελλάδα με την ευκαιρία του έτους 2016 ένα ρωσικό εθνικό θησαυρό που σχεδόν ποτέ δεν βγαίνει από τη χώρα. Поэтому для нас особая радость и честь в этом году, в 2016 году, принимать здесь и представлять национальное наследие очень важного значения, которое никогда фактически не покидало границы Российской Федерации. Και μαζί με την κόρη της Ακρόπολης που ήδη βρίσκεται στη Ρωσία αποτελούν τεκμήριο της σημασίας που δίνουμε στην φιλία που ενώνει τους λαούς μας. И вместе с представлением скульптуры Кори Акрополя, которая сегодня находится в России, символизирует именно то значение, которое придаем нашей общей культуре. Πρέπει επίσης να επισημάνω ότι η συνεργασία φορέων και μουσείων στις χώρες μας που έκανε πράξη το παρόν σημαντικό πολιτιστικό γεγονός πλαισιώνει την ανταλλαγή εκθέσεων και με δράσεις που αφορούν την ανταλλαγή εμπειρίας, την έρευνα και στην καινοτόμο технология συντήρησης εικόνων. Я должен также отметить, что это наше сотрудничество между нашими музеями включается в общий
многовекторного направления нашего сотрудничества, которое мы стараемся продвигать в рамках 2016 года. Εγκαινιάζοντας λοιπόν σήμερα στο πλαίσιο της επίσκεψης του φίλου Προέδρου της Ρωσικής Ομοσπονδίας Βλαδίμιρου Πούτιν το σημαντικό τούτο πρόδρομο έκθεμα, έχουμε την ευκαιρία να τονίσουμε μαζί το αμοιβαίο ενδιαφέρον μας για την ενίσχυση των δεσμών και της φιλίας που ενώνουν τους λαούς μας στα βάθη των αιώνων. Открывая таким образом в рамках этой выставки и в рамках вашего визита как друга Греции, господин президент, открывая выставку этого экспоната, мы хотим показать взаимный интерес для укрепления наших связей и дружбы, многовековой дружбы между нашими народами. Και να εκφράσουμε βεβαίως τη δέσμευση αλλά και τη βεβαιότητα ότι αυτοί οι δεσμοί όχι μόνο θα συνεχιστούν αλλά και θα ενισχυθούν στο άμεσο μέλλον. И взять обязательства и выразить также уверенность в том, что эти связи будут продолжаться также в будущем. Ευχαριστώ πολύ. Благодарю вас. Уважаемый господин премьер-министр, Αξιότιμη κύριε Πρωθυπουργέ, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, для меня большое удовольствие и честь присутствовать при открытии уникальной выставки одного шедевра иконы Вознесения Господня из собраний Государственной Третьяковской галереи Москвы. για μένα είναι μεγάλη χαρά και τιμή να προεδρευθώ στα εγγένεια της έκθεσης ενός μοναδικού αριστουργήματος της εικόνας ανάληψης από τη συλλογή της πινακοθήκης Τριτιακόφ. Это творение великого иконописца. Ενός μοναδικού αριστουργήματος της εικόνας ανάληψης από τη συλλογή της πινακοθήκης Τριτιακόφ. Это творение великого иконописца. Νομιά του Βυζαντίου, το οποίο συνεχίζει και η Ελλάδα σήμερα. Художник не только освоил отдельные элементы и приемы византийских мастеров, но и сумел их обогатить. Господин премьер-министр сейчас обратил внимание на такой русский стиль этой иконописи. Ο δημιουργός όχι μόνο πήρε την τεχνογνωσία και τους τρόπους δημιουργήσεως, αλλά και, όπως πολύ σωστά ανέφερε και ο Πρωθυπουργός μόλις τώρα, προσέθεσε σε αυτό το λεγόμενο ρωσικό στυλ. Долгое время имя Андрея Рублева было известно только специалистам. Γεννήθηκαν μόνο 5 τέτοιες εικόνες. Вознесение Господня одна из них. Η ανάληψη του Χριστού είναι μία από αυτές. В ней проявилось свойственное художнику чувство гармонии, пластической уравновешенности. Σε αυτό μπορούμε να δούμε ένα χαρακτηριστικό της τέχνης του Ρουμπλιόφ, η αίσθηση της αρμονίας και της ισορροπίας. Икона была написана в начале XV века в ходе восстановления Владимира Успенского собора в городе Владимир. В
Москве в январе этого года. Και επίσης θα ήθελα να επισημάνω ότι τα εγγένεια της σημερινής έκθεσης πραγματοποιούνται στο πλαίσιο του αφιερωματικού έτους Ρωσίας-Ελλάδος, την έναρξη του οποίου ανακοινώσουμε μαζί με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, κύριο Παυλόπουλο, κατά την επίσκεψή του στη Μόσχα τον Ιανουάριο. Уверен, что это не последнее яркое событие в рамках этих многочисленных мероприятий. Είμαι σίγουρος ότι δεν είναι τελευταία αξιοσημεία εκδήλωση στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος. Я хочу поблагодарить и руководство Третьяковской галереи του Βυζαντινού και Χριστιανικού Μουσείου της Αθήνας για αυτήν την έκθεση. Знаю, что произведения из вашего музея будут демонстрироваться в российских музеях, в Москве, в Петербурге. Огромное вам за это спасибо. Уверен, что это вызовет очень большой интерес не только специалистов, но и всех любителей живописи и духовной живописи в частности. Είμαι σίγουρος ότι τα έργα από το μουσείο σας θα προκαλέσουν θα εκτίθενται σε μουσεία της Ρωσίας. Ολοκληρώθηκαν οι ομιλίες, η προσφώνηση από την κυρία Δελαπόρτα, τον Έλληνα Πρωθυπουργό και η αντιφώνηση από τον Ρώσο Πρόεδρο Βλάντιμιρ Πούτιν στο Βυζαντινό και Χριστιανικό Μουσείο. Ολοκληρώθηκε και η επίσκεψη, αν κρίνω από τους ρυθμούς με τον οποίο ανεβαίνουν τα σκαλιά. Βρισκόμαστε κοντά στο να ολοκληρωθεί το πρόγραμμα που είχε που θα ακολουθούσε ο Ρώσος Πρόεδρος στην Αθήνα για την σημερινή ημέρα. Και είναι μια φωτογραφία την οποία είχε κάνει δώρο ο Ρώσος Πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν κατά την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Μόσχα. Ρωτήσαμε και λοιπόν αυτό είναι αυτό το οποίο βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Είχαμε λοιπόν τα εγγένεια της εικόνας του Ανδρέη Ρουμπλιόφ και τις ιδιαίτερες αναφορές που έγιναν και από τον Έλληνα Πρωθυπουργό αλλά και από τον Πρόεδρο της Ρωσικής Δημοκρατίας στο ρόλο τον οποίο διαδραμάτισε ο Ανδρέη Ρουμπλιόφ, ο μαθητής του Θεοφάνη του Έλληνα, και είδαμε όλοι, είχαμε την ευκαιρία να δούμε την εικόνα αυτή η οποία δημιουργήθηκε το 1428 και βεβαίως πρέπει να σημειώσουμε την ιδιαίτερη αναφορά την οποία έκαναν τόσο το ίδιο έπραξε και ο κύριος Τσίπρας και ο Έλληνας Πρωθυπουργός ακριβώς, και αυτή τη στιγμή κατευθύνονται προς την έξοδο. Η κυρία Δελαπόρτα, έχω την ευκαιρία να ακούσω τι ευχαριστεί τον
πρόεδρο της Ρωσικής Δημοκρατίας για την παρουσία του στο μουσείο. Λοιπόν, και στο σημείο αυτό να πούμε ότι βρισκόμαστε, αυτό που έλεγα και νωρίτερα. Αποχωρεί ο πρόεδρος της Ρωσικής Δημοκρατίας από το μουσείο. Και στην ουσία ολοκληρώνεται η πρώτη μέρα πάνω της επίσκεψής του στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή είναι στον προαύλιο χώρο. Είχαμε την έλευσή του στο Προεδρικό Μέγαρο, όπου εκεί έγινε δεκτός μια επίσημη τελετή από τον ομολογό του της Ελλάδας, τον Προκόπη Παυλόπουλο, μια συνάντηση που διήρκησε μισή ώρα. Έπειτα μετέβη στο Μέγαρο Μαξίμου για την συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Τσίπρα. Μισή ώρα προγραμματισμένη ήταν η συνάντηση αυτή, 1 ώρα και 45 λεπτά διήρκησε. Ακολούθησε η διευρυμένη συνάντηση εργασίας της αντιπροσωπείας που ακολουθούσε τον Βλάντιμιρ Πούτιν και της αντίστοιχης ελληνικής αντιπροσωπείας. Αμέσως μετά είχαμε την υπογραφή των συμφωνιών, μια σειρά από συμφωνίες σε διαφορετικούς τομείς, ο οποίος, να επαναλάβω, για μία ακόμη φορά ότι είναι η 5η φορά που επισκέπτεται τη χώρα μας κάτω από διαφορετικούς τίτλους επισκέψεις αυτές. Σήμερα ως Ρώσος πρόεδρος, την 1η τον Δεκέμβριο του 2001. Ακολούθησε η δεύτερη επίσκεψη το Σεπτέμβριο του 2005, οπότε και για πρώτη φορά πήγε στο Άγιον Όρος και ήταν η πρώτη φορά που Ρώσος πρόεδρος επισκέφθηκε στο Άγιο Όρος. Να ακούσουμε το διάλογο. Πιστεύω ότι η επίσκεψή σας έθεσε τα θεμέλια μιας πολύ ουσιαστικής σχέσης. Ανάμεσα στις δύο χώρες και στους λαούς μας. Я уверен, что ваш сегодняшний визит заложил фундамент для... Ωστόσο, ήταν ο χαιρετισμός των δύο ανδρών, του Ρώσου Προέδρου και του Έλληνα Πρωθυπουργού. Θα ήταν χαρά μου να σας δω στην Ρωσία, όπως με πληροφορούν από το κοντρόλ. Ήταν η φράση την οποία μετέφερε ο Ρώσος Πρόεδρος οποιαδήποτε στιγμή και να σας φιλοξενήσω εκεί. Συνοψίζοντας λοιπόν, να πω ότι η τρίτη επίσκεψη ήταν το Σεπτέμβριο του 2006 και τον Μάρτιο του 2007 ήταν η τέταρτη επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν στην Ελλάδα. Σήμερα το 2016 βρέθηκε και πάλι στην χώρα μας. Αυτή ήταν η πέμπτη επίσκεψη του Βλαντιμίρ Πούτιν. Τα πλάνα που βλέπουμε είναι η άφηξή του νωρίτερα στο βυζαντινό και χριστιανικό. Ο πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Στα επόμενα λεπτά, μόλις φτάσει εδώ ο κύριος Πούτιν, αναμένεται να έχει συνάντηση με τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης βρίσκεται ήδη εδώ και λίγα λεπτά.
συνοδεύεται από τον εκπρόσωπο τύπου της Δημοκρατίας, τον κύριο Κουμουντσάκο, και τον αρμόδιο τομεάρχη εξωτερικών, τον κύριο Κεφαλογιάννη. Θα γίνει λοιπόν η συνάντηση εδώ στο χώρο του ξενοδοχείου που έχει ετοιμαστεί από την ρωσική πρεσβεία, προκειμένου να έχουν το τέτα-τέτ οι δύο άντρες. Είναι το τελευταίο ραντεβού του κυρίου Πούτιν για απόψε, και ο κύριος Μητσοτάκης είναι και ο μοναδικός αρχηγός οριμίας στην οποία ο κύριος Μητσοτάκης θα παραθέσει τις θέσεις του κόμματός του και τις και τη στάση γενικά που θα κρατήσει η Νέα Δημοκρατία στα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, αλλά και τις προθέσεις που έχει στα ζητήματα ανάπτυξης και στην οικονομία. Θα δούμε τι άλλο θα βγει από την συνάντηση αυτή, καθώς νομίζω το κλίμα θα το δώσει και ο κύριος Μητσοτάκης επίσημες δηλώσεις που θα γίνουν αμέσως μετά, και βεβαίως να δούμε και τι θα πει ο κύριος Πούτιν. Θα γίνει κανονικά η κάλυψη της συνάντησης, με την έννοια ότι θα υπάρξει χειραψία και photo opportunity για να δούμε το τι θα πούν οι δύο άντρες μεταξύ τους, και στη συνέχεια θα υπάρξει και η δήλωση. Γιώργο, να μείνουμε σε αυτά. Βρίσκεσαι ήδη εκεί, είναι ήδη εκεί μαζί σου. Θα τα δούμε όλα αυτά στις 4 το μεσημέρι.